Είχα πει σήμερα ότι θα μάθετε το σύμβολο της πίστης να διαβάσετε να σας εξετάσω. Παιδιά, θέλει κανείς μήπως κύριο θέλω να σας εξεταστεί? Λοιπόν, τότε θα εξετάσω εγώ από το μπλοκάκι μου κάποιον. Λοιπόν, σήμερα παιδιά μου θα εξεταστεί η λιβαδάρα. Πιστεύω πιστεύω Από τώρα, για να μην μου φάει μάρα! Καταλάβατε! Λαφακόφωνε! Πρώτα απ' όλα, χρειάζομαι ένα κινητό. Να πάρω τηλέφωνο να ζητήσω λίτρα. Ποιος έχει κινητό? Ποιος έχει? Συγγνώμη που σας διακόπτω. Δεν ξέρω ποιος είστε και τι θέλετε, αλλά τα παιδιά μας στο σχολείο δεν έχουν κινητά, απαγορεύονται. Δεν έχετε κινητό? Πώς δεν έχουμε καλέ. Πάρτε το δικό μου. Για πάρτε. Φοβάμαι. Φέρτε ένα κινητό να πάμε. Συνομία. Ναι. Είμαι στο δεύτερο λύκειο Σύρου και έχω πάρει ομήρους 20-25 μαθητές. Θέλω 500 εκατομμύρια ευρώ. Σε χαρτονόμισματα το 50 ευρώ και να μην είναι σημειωμένα. Αλλιώς τους σκοτώνω έναν-ένα. Καλό και μόνο την αστυνομία. Και τα κανάλια να φωνάξετε και τα κανάλια. Πάμε να το δούμε. Πού πάτε, καθίστε κάτω, πού πάτε? Γιατί να βαφτείτε? Τα κανάλια, να βάφτετε και μέσα. Τι κάνεις, καθίστε. Ρε, μην κάνεις βλακίες, δεν πρέπει να χάσουμε τον έλεγχο. Εντάξει, το θέλα. Τελευταία φορά. Ρε, εσύ πότε σου έχω ξαναδεί αυτούς? Και εμένα κάτι μου θυμίζουν, αλλά δεν... Ναι ρε, είναι αυτή που έδειξε χθες στις ειδήσεις. Δραβέτασαν από το τρελοκομείο. Συγγνώμη. Ναι, κοπελιά. Εσείς δεν είσαστε που το σκάσατε από το τρελοκομείο προχθές? Ναι, ρε, δεν έχει Α, τίποτα. σας είδα στην τηλεόραση. Αλήθεια, ήμουν ωραίος. Ένα τρικολόπατσι. Πολύ αργούν. Πού είναι, αγχώνομαι. Ησυχία. Ναι. Έλα, μαμά, μια χαρά είμαι. Έλα, μπαμπά. Ναι. Μια χαρά είμαστε. Ναι, μαμά, μη φοβάσαι. Ναι, σου λέω, είναι πάρα πολύ όμορφα. Είσαι πολύ μια χαρά. Φιλάκια στον μπαμπά να στείλεις. Ναι, όλα μια χαρά. Φιλάκια σε όλους, σούπερ. Σ' αγαπώ. Σούπερ, σούπερ. Έλα, ρε. Καλά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μην ανησυχείς. Με ποιον μιλάς εκεί, με ποιον μιλάς? Με ποιο μιλάτε? Θα μας ελάρετε, καταλαβαίνετε. Έλα, δεν έχω άλλο. Σου δεν είναι μια κόρη, άκουσε το βάζελο. Έλα, κάτσε καραγκιόζη. Εγώ πήγαινε, ναι, πάρ' το σταθμό. Εσύ το πάρεις, με τις βλακίες. Τι γίνεται, ρε? Ησυχία. Ησυχία, είπαμε.
Σε παρακαλώ, γιατρέ. Που κατάφεραν να αποτρελάνουν τους τρελούς. Τώρα πια μπορούμε να κοιμόμαστε και πάλι ήσυχοι. Από την όμορφη Σύρο και το Λουκουμάκι TV, γεια σας. Απολαύστε!